Να ευχαριστήσω και εσάς που είστε εδώ σήμερα. Από μια άποψη, αυτά που εγώ θα πω, το πρώτο μέρος, αυτό που θα πω, κατά τη γνώμη μου, ιστορικά αλλά και ουσιαστικά, προηγούνται των όποιων εξελίξεων στον χώρο της γυναικείας θεολογίας ή της θεολογίας από και για τις γυναίκες στον ελληνικό ορθόδοξο χώρο. Από την άποψη ότι στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, για την οποία και εγώ σήμερα θα μιλήσω, με φόβο Θεού, στην Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία έχουμε ήδη δείγματα γραφής από πολλές γυναίκες, έτσι μια μεγάλη παράδοση. Θα τολμήσω να πω και θα χρησιμοποιήσω και τον όρο φεμινιστική θεολογία. Ο τίτλος είναι «Φεμινισμός και νεοφεμινισμός στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία». Όσοι ασχολούνται με την πολιτική απελευθερωτική θεολογία και μάλιστα στη συγκεκριμένη φεμινιστική εκδοχή της, έχουν εξοικειωθεί με αρκετά γυναικεία ονόματα θεολόγων που προέρχονται από τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Η δεύτερη σύνοδος του Βατικανού, 1962-1965, ήταν σταθμός στην ανάπτυξη ενός φεμινιστικού θεολογικού λόγου στη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία. Τις επόμενες δεκαετίες, έργα θεολόγων όπως η Μέρι Τέιλι, η Ελισαβέτ Σίστιν Φιωρέντσα και η Ρόσμαρι Ράτφορντ Λούθερ, σηματοδότησαν μια στροφή σε μια σαφώς πιο φιλελεύθερη και ανοιχτή εκκλησία και σε ένα πιο απελευθερωτικό θεολογικό λόγο. Τα έργα των τριών αυτών θεολόγων είναι ενδεικτικά τριών θεολογικών εκφράσεων και αντιπροσωπεύουν ουσιαστικά τις τρεις τάσεις της φεμινιστικής θεολογίας της Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας, όπως αυτές οι τάσεις αναπτύχθηκαν τις δεκαετίες 70, 80 και 90. Η πρώτη τάση είναι η πιο ριζοσπαστική, την υπενήχθηκε και η κυρία Παπαγεωργίου. Για αυτήν ο χριστιανισμός ανήκει στο παρελθόν και αντιπροσωπεύει τον μισογενισμό χιλιάδων χρόνων. Ο Θεός του χριστιανισμού είναι δημιουργημένος κατ' εικόνα και ομοίωση των ανδρών και άρα οι άνδρες είναι οι θεοί. Οι γυναίκες έχουν την επιλογή να αρνηθούν εντελώς τη θρησκεία ή να βρουν νέες μορφές πνευματικότητας και θρησκευτικότητας, οι οποίες δεν θα είναι ανδροκεντρικές, αλλά θα καταφάσκουν τη θηλυκότητα και θα προωθούν την ισότητα και την αρμονική συμβίωση όλων των ανθρώπων μέσα σε ένα οικοσύστημα σεβαστό από όλους. Ωστόσο, η πλειοψηφία των φεμινιστριών που έχουν υπηρετήσει τη θεολογία ανήκουν στις δύο άλλες τάσεις. Συνεχίζουν να ταυτίζονται με τον χριστιανισμό και απορρίπτουν την απόλυτη και ακραία άποψη ότι ο χριστιανισμός είναι αθεράπευτα σεξιστικός. Οι εντός εισαγωγικών χριστιανές φεμινίστρες, όπως θα μπορούσε κάποιος να τις αποκαλεί, παραδέχονται βέβαια ότι η χριστιανική παράδοση έχει αφήσει χώρο για την ανάπτυξη σεξιστικών απόψεων και ανδροκεντρικών πρακτικών, αλλά θεωρούν ότι το βασικό μήνυμα του αρχαίγονου χριστιανισμού και της βίβλου είναι απελευθερωτικό για τις γυναίκες και όλες γενικά τις κοινωνικά καταπιεσμένες ομάδες. Αντίθετα από τις φεμινίστρες εκείνες που απομακρύνθηκαν από τη χριστιανική παράδοση, οι χριστιανές φεμινίστρες επιδιώκουν την ανανέωση και την αναθεώρηση του χριστιανισμού προκειμένου να πραγματοποιηθεί το ξεχασμένο εκκλησιολογικό όραμα της ισότητας όλων των ανθρώπων. Ενδεικτικά, η θεολόγος Ρόσμαρι Ράτφορντ Λούθερ στηρίζει την απολογητική του χριστιανισμού σε αυτό που ονομάζει κανόνα μέσα στον κανόνα. Ισχυρίζεται λοιπόν ότι κεντρικό στοιχείο στον χριστιανισμό είναι το απελευθερωτικό προφητικό και μεσιανικό όραμα, με βάση το οποίο κρίνονται όλες οι θρησκευτικές και κοινωνικές πρακτικές. Η εσχατολογία δεν βρίσκεται στο περιθώριο της χριστιανικής δασκαλίας. Αντίθετα, όλα κρίνονται από το εσχατολογικό όραμα. Τη μέθοδο της Ράτφορντ Λούθερ να κρίνει το χριστιανισμό με κριτήρια χριστιανικά και να αντλεί επιχειρήματα υπέρ των γυναικών και κατά της πατριαρχίας, παρμένα από τη χριστιανική παράδοση, ακολουθεί και πολύ σημαντική θεολόγος, η Σίστιν Φιωρέντσα, η οποία έχει ερευνήσει τους εσωτερικούς, αντιεξουσιαστικούς και απελευθερωτικούς μηχανισμούς του χριστιανισμού.
Για τη Φιωρέντζα αυτό που χρειάζεται να γίνει είναι να ερευνηθεί η χαμένη ιστορία των γυναικών και να επανέλθουν τα μηνύματα του αρχαίγονου χριστιανισμού, τα οποία ταιριάζουν και με τις επιδιώξεις του σύγχρονου της φεμινιστικού κινήματος. Σύμφωνα με τη Φιωρέντζα, η απουσία των γυναικών από τη χριστιανική παράδοση δεν είναι απόδειξη της μικρής σημασίας που έχουν, αλλά προϊόν του γεγονότος ότι την ιστορία την έχουν γράψει άντρες. Η διαφορά που θα μπορούσε να διακρίνει κάποιος στις δύο πιο χριστιανικές τάσεις της φεμινιστικής θεολογίας είναι ότι η μία χριστιανική τάση επιδιώκει την αλλαγή των θρησκευτικών συμβόλων. Αυτή την τάση την βρίσκουμε πολύ περισσότερο και σε προτεσταντικές εκκλησίες, λιγότερο στη Ρωμαιοκαθολική. Και η άλλη τάση επιδιώκει να δείξει τη χαμένη απελευθερωτική για τις γυναίκες παράδοση. Εδώ θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να κάνω μια παρέμβαση που μας αφορά εμάς για την Ορθόδοξη Εκκλησία, είναι ότι αυτά τα σχήματα, κατά τη γνώμη μου, δεν ξέρω αν συμφωνεί η κυρία Παπαγεωργίου και ο κύριος Ζευγαρίνης, αυτά τα σχήματα δανείστηκαν και οι Ορθόδοξες θεολόγοι για να προχωρήσουν στη διατύπωση ενός δικού τους, ας πούμε, λόγου για όλα αυτά τα ζητήματα. Νομίζω δηλαδή ότι μεθοδολογικά νομίζω ότι βασίστηκαν σε αυτή τη δουλειά που έχει γίνει κυρίως από ρωμαιοκαθολικές θεολόγους. Η ρωμαιοκαθολική θεολόγος, πολύ πιο σύγχρονη της τελευταίας δεκαετίας θεολόγος, η Τίνα Μπάτι, αν την προφέρω σωστά, διαπιστώνει ότι σε γενικές γραμμές μετά τη Σύνοδο διακρίνεται ένας διαχωρισμός μεταξύ των φιλελεύθερων που βλέπουν τη Σύνοδο ως θρίαμβο εκδημοκρατισμού και εξυγχρονισμού της Εκκλησίας και των νεορθοδόξων ρωμαιοκαθολικών που θεωρούν ότι ο αρχικός ενθουσιασμός καλό είναι να περιοριστεί και να συνοδευτεί με μεγαλύτερο σεβασμό στη μυστηριακή ζωή της Εκκλησίας και στην παραδοσιακή ιεραρχία. Επομένως, τη στιγμή που για 3 δεκαετίες έχουμε αρκετές φεμινιστικές θεολογικές μελέτες, την ίδια στιγμή για το θέμα του φύλου και της σεξουαλικότητας έχουμε και πιο συντηρητικές προσεγγίσεις. Πολλοί παραδοσιοκεντρικοί θεολόγοι, είναι αλήθεια με νηφαλιότητα, ασχολούνται με θέματα φύλου. Αλλά όχι για να προωθήσουν τα ζητήματα της ισότητας και της δικαιοσύνης, αλλά για να επιβεβαιώσουν την αυθεντία και τη σοφία της καθολικής παράδοσης. Στο σημείο αυτό πρέπει να προσέξουμε κάτι. Με τον όρο φεμινιστική θεολογία δεν εννοείται το γεγονός ότι κάποιες γυναίκες ασχολούνται με τη θεολογία. Αφού κατά καιρούς αρκετές γυναίκες ασχολήθηκαν με τη χριστιανική θεολογία, δίχως να αμφισβητούν τις πατριαρχικές δομές της χριστιανικής παράδοσης και της εκκλησιαστικής ιεραρχίας. Ούτε όμως φεμινιστική θεολογία είναι η θεολογία που ασχολείται με τα θηλυκά ή γυναικεία θέματα. Παράδειγμα, το Διορθόδοξο Συνέδριο της Ρόδου, το οποίο οργανώθηκε το 1988 με θέμα τη θέση της γυναίκας στην Εκκλησία, δεν μπορεί να θεωρηθεί συνέδριο φεμινιστικής θεολογίας και ούτε φυσικά ορίστηκε ως τέτοιο, το αντίθετο. Εάν λοιπόν φεμινιστική θεολογία δεν είναι η θεολογία που ασχολείται με τις γυναίκες, τότε τι είναι? Στις δυτικές κοινωνίες ο φεμινισμός ορίζεται ως η κριτική αμφισβήτηση της πατριαρχίας, σύμφωνα με την οποία τα θεωρούμενα ως ανδρικά χαρακτηριστικά είναι τα σημαντικότερα και τα θηλυκά είναι τα βοηθητικά. Παρά τις ποικίλες εκφράσεις του, ο φεμινισμός ως κίνημα διεκδικεί ίση μεταχείριση ανδρών και γυναικών. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο, η φεμινιστική θεολογία, ή καλύτερα από εδώ και πέρα οι φεμινιστικές θεολογίες, εισάγουν δυναμικά την κριτική αμφισβήτηση των πατριαρχικών δομών και επιδιώκουν με δημιουργικό τρόπο να ανασυνθέσουν τα θεολογικά σύμβολα του Θεού, της ανθρωπότητας και της Εκκλησίας. Οι φεμινιστικές θεολογίες επιχειρούν να ανακατασκευάσουν τις εξιστικές θεωρίες για τη δημιουργία των δύο φύλων, για την αμαρτία στον κόσμο και για τη σωτηρία. Τελικός στόχος είναι τα χριστιανικά σύμβολα να προωθούν την ισότητα των ανθρώπων και την ανοχή της διαφορετικότητας, υπηρετώντας έτσι την κοινωνική δικαιοσύνη. Επομένως, όλοι όσοι γράφουν για τη θέση της γυναίκας στην Εκκλησία δεν είναι αναγκαστικά υποστηρικτές και θεραπευτές της φεμινιστικής θεολογίας. Συχνά η ενασχόληση ορισμένων θεολόγων με τη θέση της γυναίκας στην Εκκλησία και γενικότερα η έρευνα θεμάτων τα οποία αφορούν τη γυναίκα ενδέχεται να προωθούν τη διάκριση των φύλων και όλες τις προκαταλήψεις και τα στερεότυπα που συνδέονται με αυτήν. Σύγχρονη έκφραση αντιφεμινισμού, μη σας ακούγεται πολύ βαρύς όρος, με πρόσχημα όμως ένα ενδιαφέρον για τη φροντίδα των γυναικών,
είναι ο νεοφεμινισμός που αναπτύσσεται στο πλαίσιο της Ρωμακαθολικής Εκκλησίας. Ο νεοφεμινισμός αυτός έχει εκφραστεί και σε σχετικές παπικές επιστολές, αλλά και σε ακαδημαϊκές θεολογικές μελέτες. Για παράδειγμα, έχουμε μια παπική επιστολή του 2004, με τίτλο «Συνεργασία των ανδρών και των γυναικών στην Εκκλησία». Κάποια αποσπάσματα από αυτή την επιστολή έχετε μπροστά σας, θα με συγχωρέσετε που την έχετε στα αγγλικά. Προσπάθησα να την βρω στα ελληνικά με τη βοήθεια της κυρίας Σίκα, αλλά δεν κατέστη δυνατό, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Και δεν την μετέφρασα εγώ ίδια, απλώς ήθελα να έχετε έτσι να την έχετε σαν πηγή. Η επιστολή αυτή ξεκινά λοιπόν με την παραδοχή ότι η Εκκλησία είναι ειδική στο θέμα της ανθρώπινης φύσης. Άρθρο 1. Αποδέχεται ως βιβλική την οντολογική διαφορά μεταξύ ανδρών και γυναικών, οι οποίοι βεβαίως ως πρόσωπα είναι ίσα. Σύμφωνα με την επιστολή, η διαμάχη των φύλων κατανοείται ως αποτέλεσμα της πτώσης και βεβαίως η συζυγική αγάπη μεταξύ ενός άνδρα και μιας γυναίκας αποκαθιστά αυτή την αρχαίγονη μεταπτωτική έρηδα. Με ουσιοκρατικό τρόπο, η γυναίκα συνδέεται με την φροντίδα και έχει ιδιότητες διαφορετικές από εκείνες του άνδρα. Την τελευταία αυτή άποψη πρέπει να παραδεχτούμε ότι θα συμπέρασαν και αρκετές φεμινίστριες, οι οποίες θεωρούν ότι υπάρχουν γυναικείες ιδιότητες, οι οποίες βρίσκονται στον αντίποδα των πιο βίαιων, ανταγωνιστικών και πατριαρχικών χαρακτηριστικών των ανδρών. Πρέπει όμως να εξετάσουμε και όλα εκείνα τα αντιφεμινιστικά στοιχεία της επιστολής. Απαριθμό χωρίς να αναλύω σε βάθος. 1. Το κείμενο γράφτηκε από άντρες και απευθύνεται αποκλειστικά σε άντρες. 2. Η επιστολή δεν αναγνωρίζει τα σημεία στα οποία υπάρχει σύγκληση του απελευθερωτικού μηνύματος του φεμινισμού και του ευαγγελικού μηνύματος. 3. Ενώ η επιστολή τιτλοφορεί τη συνεργασία ανδρών και γυναικών στην Εκκλησία, γίνεται αναφορά βασικά μόνο στις γυναίκες, στο ρόλο και στη θέση τους στην Εκκλησία και την κοινωνία. Ελάχιστες αναφορές στους άντρες. 4. Αναγνωρίζει τον φεμινισμό ως αιτία του σύγχρονου ανταγωνισμού των φύλων. Άρθρο 2. Μπορείτε να δείτε. Ίσως μετά. Το πνεύμα της επιστολής φαίνεται ότι είναι το εξής. Αρκετά πια με αυτές τις φεμινίστρες που προκαλούν προβλήματα διεκδικώντας δικαιώματα και που ανταγωνίζονται τους άντρες. Παίρνω όλα την αναστάτωση. Στην επιστολή παραβλέπεται εντελώς, καθώς δεν εξετάζεται καν το ενδεχόμενο, οι διακρίσεις σε όλους τους τομείς εις βάρος των γυναικών και η υποταγή τους στους άντρες, τόσο στο θρησκευτικό όσο και στο ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο, να έχουν συμβάλει στον ανταγωνισμό αυτό. 5. Παρουσιάζεται η άποψη ότι ο φεμινισμός οθεί τις γυναίκες στην απόκτηση εξουσίας, ότι τις οθεί στο να αντιμετωπίζουν εχθρικά τους άνδρες προκειμένου να αποκτήσουν αυτή την εξουσία. Αυτό μπορούμε να το βρούμε στο άρθρο 2. Την διεκδίκηση της εξουσίας από τους άντρες δεν την επικρίνουμε με τον ίδιο τρόπο. Επίσης, ενώ είναι αλήθεια ότι υπήρξαν και ακραία ριζοσπαστικές φεμινίστριες που ήθελαν να διαχωρίσουν τις γυναίκες από τους άντρες, υπήρχαν και πολλές άλλες, περισσότερες, οι οποίες προωθούσαν τη σημασία της συνεργασίας ανδρών και γυναικών σε εκκλησιαστικό και κοινωνικό επίπεδο. 6. Ένα άλλο στοιχείο αντιφεμινιστικό της επιστολής είναι η ανησυχία που εκφράζει σχετικά με την υποβάθμιση εκ μέρους των φεμινιστικών θεωριών, την υποβάθμιση της οντολογικής και φυσικής διάκρισης των δύο φύλων. Είναι αλήθεια ότι μετά και τις θεωρητικές προσεγγίσεις της γνωστής κριτικού Judith Butler, ακόμα και η βιολογική διάκριση των φύλων θεωρείται ότι προσδιορίζεται πολιτισμικά και όχι φυσικά. Νέα μοντέλα σεξουαλικότητας γίνονται ορατά και νομοποιούνται, καθώς αμφισβητείται η απόλυτη και δεδομένη φυσικότητα τόσο των έμφυλων διαφορών, όσο και της ετεροφιλοφιλίας. Αυτή την κριτική μπορούμε να τη δούμε πάλι στο άρθρο 2. Κριτική στις νέες θεωρητικές προσεγγίσεις.
Όπως όμως διαπιστώνει η θεολόγος, σας ανέφερα και λίγο πιο πριν την Απατή, και στην εκκλησιαστική θεολογική σκέψη η φυσικότητα των έμφυλων διαφορών δεν είναι ξεκάθαρη. Για παράδειγμα, η επιστολή κάνει λόγο για θηλυκές αξίες, θηλυκές ιδιότητες, όπως είναι η ταπεινοφροσύνη, η πίστη, η καρτερικότητα, η φροντίδα, οι οποίες όμως εν τέλει δεν αποτελούν ιδιαίτερο χαρακτηριστικό των γυναικών, αλλά όλων των ανθρώπων ανεξαρτήτως βιολογικού φύλου. Μπορούμε να το διαβάσουμε αυτό στο άρθρο 14. Επομένως, δεν είναι απολύτως ακριβής και δίκαιη η κριτική που ασκεί η επιστολή στις σύγχρονες θεωρητικές εξελίξεις, καθώς αρκετές ιδέες των κριτικών θεωριών δεν είναι ξένες στη χριστιανική παράδοση. Και εδώ ανοίγω μια μεγάλη συζήτηση. Τι συγκλήσεις και τι αποκλήσεις έχουμε μεταξύ σύγχρονων κριτικών θεωριών και παραδοσιακών ιδεών. Μπορούμε δηλαδή να ξαναδιαβάσουμε την παράδοση με διαφορετικό τρόπο για να δούμε πόσες ομοιότητες έχει με πράγματα που λέγονται σε πολύ σύγχρονες κριτικές θεωρίες. 7. Η επιστολή στη συνέχεια τονίζει τη συμβολή που μπορούν να έχουν οι γυναίκες στην κοινωνική και εκκλησιαστική ζωή με βάση και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τους, που όπως είπαμε εν τέλει δεν είναι αποκλειστικά και εκφύσεως δικά τους. Δεν εξηγεί πάντως η επιστολή το γιατί δεν μπορούν να συμβάλλουν οι γυναίκες στην εκκλησιαστική ζωή με το να δεχτούν την ειδική ιεροσύνη. Τους λείπει κάτι? Από ό,τι φαίνεται, έχουν εκείνα τα χαρακτηριστικά τα οποία οφείλουν όλοι οι άνθρωποι να έχουν. Μάλιστα, εκείνες τα έχουν περισσότερο, τα έχουν και πιο φυσικά από τους άντρες. 8. Στο τέλος, η επιστολή καλεί τους επισκόπους να σέβονται τις γυναικείες φωνές και μαρτυρίες. Άρθρο 17. Ωστόσο, πόσο σεβαστή γίνεται η εμπειρία των γυναικών όταν ούτε να κηρύξουν μέσα στον ναό δεν προβλέπεται, αυτό είναι ένα άλλο ζήτημα. Η συγκεκριμένη επιστολή εκφράζει, χωρίς άμεσα να το δηλώνει, μια τάση να αναπτυχθεί ένας θεολογικός αντίλογος στις αξιώσεις του φεμινισμού, αλλά και να διατυπωθεί ένας γυναικείος χριστιανικός λόγος, ο οποίος θα διαφοροποιηθεί από τον λόγο των φεμινιστικών θεολογιών των δεκαετιών 70, 80 και 90. Η τάση αυτή έχει βρει και πολλές υποστηρίκτες και στον ακαδημαϊκό χώρο. Ενδεικτικά, συλλογικός τόμος του 2004 με τίτλο Women in Christ και επιμελήτρια την Μισελ Σουμάχερ, έχει συγκεντρώσει θεολογικές μελέτες γυναικών οι οποίες θεωρούν ότι ο φεμινισμός έχει τελειώσει, έχει αποτύχει, δεν έχει τίποτα άλλο πλέον να προσφέρει. Οι απόψεις και τα επιχειρήματά τους κινούνται στο πλαίσιο που κινείται και η παπική επιστολή. Μάλιστα στο βιβλίο αυτό υπάρχει στο τέλος και πλούσια βιβλιογραφία, μάλλον έχουν συγκεντρώσει, η Μελίτρα έχει συγκεντρώσει όλες εκείνες τις μελέτες, οι οποίες ουσιαστικά προτείνουν ακριβώς ότι ο φεμινισμός έχει τελειώσει. Δηλαδή είναι ένα έργο, σαν καταστατικό έργο, το συγκεκριμένο, το Women in Christ. Από όλα αυτά που ανέφερα σχετικά με αυτόν τον αντιφεμινιστικό λόγο, ή ένα νέο φεμινιστικό λόγο που αναπτύσσεται στον αντίποδο των φεμινιστικών θεωριών, πρέπει να μας απασχολήσουν τα εξής ερωτήματα. Έχω κάνει δύο παύσεις, μία λίγο πριν και μία τώρα. Τις παύσεις έχω κάνει πριν πω τα ερωτήματα που πρέπει να μας απασχολήσουν, γιατί δεν ξέρω αν πρέπει να ξεκαθαρίσω ότι κάθε άλλο παρά αρνητική είναι η τοποθέτησή μου απέναντι σε αυτή την τάση του νέου φεμινισμού. Δεν ασκώ κριτική στον νεοφεμινισμό, τον παρουσιάζω. Και τα ερωτήματα που θα ακολουθήσουν είναι κέρια ερωτήματα και πρέπει την ώρα που τα θέτουμε για τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία, και γι' αυτό έκανε και την παύση, πρέπει να τα θέσουμε ακριβώς και για τη δική μας Εκκλησία. Δηλαδή, ουσιαστικά, αυτό ήταν και ο λόγος. Εγώ επέλεξα τη Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία για να μην μιλήσω για τη δική μας Εκκλησία. Λοιπόν, τα ερωτήματα λοιπόν. Πρώτο,
Ποιοι λόγοι έχουν οδηγήσει στην ανάπτυξη αυτού του αντιφεμινιστικού λόγου? Ποιες ανάγκες ικανοποιεί αυτός ο νεοφεμινισμός, αντιφεμινισμός? Ποιον τις ανάγκες καλύπτει? 2. Αρκεί να ασκηθεί κριτική εκ μέρους μιας πιο φεμινιστικής απελευθερωτικής μερίδας θεολόγων, αρκεί να ασκηθεί κριτική σε αυτή την τάση. Δηλαδή, είναι πολύ εύκολο εγώ να πάρω αυτή την παπική επιστολή και να ασκήσω μία κριτική. Πολύ εύκολο. Πώς εξηγείται ότι οι πιο φιλελεύθερες εκκλησίες χάνουν πιστούς, ενώ οι πιο συντηρητικές παραδοσιακές φαίνεται ότι προσελκύουν όλο και περισσότερους πιστούς, όλο και περισσότερες γυναίκες? 4. Μήπως και οι φεμινιστικές θεολογίες θεολογούν ερήμην των εμπειριών των γυναικών? Μήπως δίνεται έμφαση στην θεολογική θεωρητική τεκμηρίωση του περιεχομένου των φεμινιστικών θεολογιών και όχι στον αγώνα για δικαιοσύνη που ήταν πρωταρχικός στόχος των φεμινιστικών θεολογιών? 5. Μήπως τελικά οι φεμινιστικές θεολογίες έχουν γίνει υπόθεση κάποιων γυναικών στον ακαδημαϊκό χώρο που μιλούν μια γλώσσα ξένη στις περισσότερες χριστιανές γυναίκες? Και μήπως τελικά όλα αυτά τα παραπάνω πρέπει να τα εξετάσουμε πολύ σοβαρά? Σας ευχαριστώ πολύ.